Πάμε για να σμίξουμε τον κόσμο. Ανέμε, οι άλλοι να πασάνε τα σκηνιά. Ανέμε να με κάνουν ό,τι θέλε. Ανέμε να πνιγώ στην καταπιά. Ανέμε να με κάνουν ό,τι θέλε. Ανέμε να πνιγώ στην καταπιά. Τέχνια, 40 χρόνια να βροχιάρει, μέχρι κι όλο το νησί. Πέθανε ο κόσμος και γεννούν αφίδια, μιλούν αφίδια τούτο τα κροτήρι. Που δράσει το ποδάρι ανθρώπου και φαρμακερά. Την καθάκια χτυπούσε μια καμπάνα και ξεκινούσαν τσούρμα για τη μάχη. Όλη τη μέρα χτυπιόταν, ως την ώρα που σημείωναν το βραδινό ταγίδι. Απόθυμνα πάλι καμπάνα. Και βγαίναν για τον πόλεμο της νύχτας. Ήταν θαύμα να τις βλέπεις, λένε. Άλλοι κουτσί και άλλοι στραβοί. Άλλοι χωρίς μύτη, χωρίς αυτή, προβιά κουρέλι. Έτσι με 4 καμπάνες την ημέρα πέρασαν μήνες, χρόνια, καιροί και άλλοι καιροί. Έβλεπες βοτικά και μπάλα λεγωμένα εξόλους και τα φίδια μας στο τέλος καθήκανε δεν άντεξε τόσο φαρμάκι. Το καιρό τους μεγάλη στέλνει. Πάνε 30 χρόνια, τόσα χρόνια άνθρωποι πέθαναν και έγιναν τα φίδια. Φίδια που έπαιρναν από τον κορμό δυστυχώς και δεν πτέραζαν τους κατοίκους τους. Οι άνθρωποι δέψαν δύσκολες μέρες. Όπου κοιτάζω να κοιτάεις και λέει το τραγούδι. Όλη η Ελλάδα αντίλα την παρέγκα του χειμώνα και εσύ γελάς ακόμα. Ο λαός στα πεζοδρόμια καινούργια πουλούσε και λαχεία. Κοπάνε τρέχαν στα Υπουργεία, αιτήσεις για τη Γερμανία, την Αυστραλία, τον Καναδά. Πρόσφυγες μετανάστες, ξενήσια και φτώχεια. Διαδηλώσεις για τη δημοκρατία, για την Κύπρο, για την παιδεία. Ύστερα ήρθαν στα βουτάκια, κατέβηκαν στην Αθήνα με τα τάγκς. Κατέλαβαν τη Βουλή. Κλείσανε στη φυλακή χιλιάδες ανθρώπους και άλλους τόσους τους εξορίσανε στα ξερονήσια. Κατέλαβαν τα συνδικάτα, κλείσανε τις εφημερίδες που δεν τους άρεσαν. Τα ραδιόφωνα έκλειναν μόνο εμφατήρια. Όποιος τολμούσε να μιλήσει, τον έτρωγε το μαύρο σκοτάδι. Ώσπου κάποιον τα νέα παιδιά, οι φοιτητές που μπαίνουν πάντα μπροστά αποφάσισαν να τις αφούν και να βάλουν τέλος στην τυραννία. Μαζεύτηκαν στο Πολυτεχνείο, φώναξαν δίδους, διαδήλωσαν και πήραν μαζί τους το λαό. Ένιωσαν για λίγο την αίσθηση της ελευθερίας. Και άρχισαν να πολέμουν τα φίδια, τα σκότωσαν και σκοτώθηκαν. Πέτυχαν όμως να ξυπνήσουν στο λαό αισθήματα που είχε ξεχάσει. Βάπτισαν ξανά στην κουτιά του αγώνα λέξεις που είχαν χάσει η σημασία τους. Ελευθερία, δημοκρατία, ισότητα, αδελφοσύνη. Εκείνη την εποχή λοιπόν υπήρχε ένα καφενεδάκι κάπου στο κέντρο της Αθήνας, κοντά στο Πολυτεχνείο, Πατησίων και Παραδοσίου. Oh,
κυβερνάνε, τι θες να κάνω. Πάλι η κυβέρνηση σου φταίει για σένα. Δεν κοιτάς, λέω εγώ, τα χάρια σου που τρέχεις κάθε μέρα στις διαδηλώσεις αντί να πας να κάνεις ένα μεροκάματο παραπάνω. Τώρα που θα γίνουν οι εκλογές και θα μιλήσει ο λαός. Σταματήστε. Σας έχω πει και άλλες φορές. Δεν θέλω πολιτικές ευθύς. Θα βρούμε τον πελάτη μας. Η τύχη έχουν να σκάσει σήμερα. Μωρέ, τι μας λες, εσύ φοβάσαι ακόμη και τη σκιά σου. Δημοκρατία δεν έχουμε. Ο καθένας μπορεί να λέει τη γνώμη του ελεύθερα. Καλά σου λέει, ρε Βασίλη. Δημοκρατία έχουμε. Άλλαξε τα πράγματα. Είναι όλα καλύτερα. Και πού να δεις ότι θα ξανακερδίσετε τις εκλογές. Μα δεν νομίζετε. Ο λαός ξύπνησε το στάκι. Ξύπνησε τα κορόιδα. Όλα μεγάλα λόγια. Να ξαναλλάξουν, δεν ξέρω. Έχω να μείνω στην αίσθηση ότι κάποιο θα βρεθεί. Δεν σε συντρέω. Πάνω, τίποτα. Άσε εγώ. Χειροκρότημα
σύστημα να αλλάξει. Πλάκος όλο το χωριό, το Μέμικα να χάσει. Και τα μικρά του τα Μέμικα άκια χειροκροτάνε με ενθουσιασμό. Ενδυο προθυμάμε, ενδυο μαθημάμε, ενδυο θα σε φάμε. Άμα σας ακούσει ο αδερφός σας να τραγουδάτε τέτοια τραγούδια εναλλακτικά, θα δείτε καημένος. Τι μας λες, αυτός ο καημένος χωρίς πιάτο, δεν θα γίνει τίποτα όμως. Πρέπει να αγωνιστούμε, να παλέψουμε, να οργανωθούμε. Αν ενωθούμε πολύ μαζί, τότε η Χούντα θα νιώσει τη δύναμή μας. Έτσι με τα νέα τα κορίτσια είναι. Να, εγώ μόνος μου, ούτε εφημερίδα δεν μπορώ να αγοράσω. Τώρα όμως που είμαστε έτσι όλοι μαζεμένοι, μου έρχεται να τραγουδήσω το δωράκι. Το δωράκι τρελό θα σου φαίνεται. Τους ίδιους ασφαλείς που πες το περίπτερο. Είμαστε δυο, είμαστε δυο, η ώρα σήμανε 8. Σβήστε το φως, χτύπα φρουρός, το βράδυ θα έρθουνε ξανά. Είμαστε δυο, είμαστε τρεις, είμαστε 1013. Καβάλα πάμε στο καιρό, με το καιρό, με την βροχή. Το αίμα πίζει στην πληγή κι ο πόνος γίνεται καρφί. Είμαστε δυο, είμαστε τρεις, είμαστε 1013. Τι που είναι τα τρέα, εκεί εσείς με ανακλώνετε. Τώρα θα χτυπήσετε εμάς, να δω τι τραγουδάτε. Σίγουρα είναι η ξένη. Δηλαδή έχουμε να μαζίσει μόνο με τη Χούντα, βλέπετε την κατάσταση αυτή. Δεν μπορούμε να μιλήσουμε, να ψηφίσουμε, να αποφασίσουμε εμείς για τον τόπο μας. Δεν θα μόνο πώς θα μπορέσουμε να διαβάσουμε μια εφημερίδα. Άσε το οι εφημερίδες, γράφω μόνο αυτά που δεν είναι Χούντα. Ούτε παιδιά μπορούμε να κάνουμε, ούτε να μιλήσουμε για καλή να Τι είναι, παιδιά, εγώ δεν τα βλέπω όλα αυτά να μίστε. Δεν θυμάμαι εγώ το Κώστα και το Λευτέρη. Τους συλλάγουμε τις πρώτες μέρες και τους τραβάνε τη φυλακή σε φυλακή. Να περιεξορίες εξορία. Δεν θέλω εγώ να έχουμε ελευθερία. Να μπορείς να λες τη γνώμη σου. Να αποφασίσουμε διαφορετικά για το τόπο μας. Να μου ζήσει, αδερφούλη μου. Εμείς ξυπνούσαμε και μια φορά να πέσει η Χούντα. Κάτω η Χούντα! Κάτω η Χούντα! Κάτω η Χούντα! Σιγά, παιδιά, σιγά, σιγά. Θα το βλέπουμε μέσα μας. Να, έτσι. Κάτω η Χούντα! Κάτω η Χούντα! Κάτω η Χούντα! Η ζωή τραβά την ανηφόρα, η ζωή τραβά την ανηφόρα. Δεν σημαίες και με τα μπουρλα, η ζωή τραβά την ανηφόρα. Τι πασαρία αυτή, τι τραγουδάτε εδώ? Τι να τραγουδάμε, κύριε μου? Να, λέμε και εμείς εκλαμβάνουμε να περάσει η ώρα. Εντάξει, καθόλου γρήγορα. Μάλιστα, γρήγορα. Λοιπόν, κορίτσια, εσείς ειρήνη και εσύ ελευθερία. Και πού μας ξέρεις εσύ? Μη στεναχωριέστε, κορίτσια, όλους τους ξέρουμε. Όλους. Ένα προς ένα. Και τα φιλαράκια σας κάτω στο πανεπιστήμιο. Θα τα πούμε, κορίτσια, και μάλιστα πολύ σύντομα. Άνοιξε το ραδιόφωνο να ακούσουμε τον αρχηγό. Μάλιστα, μάλιστα. Η χώρα διήρχετο μίαν κρίση, αναζητούσα διέξοδον εξ ενός πολιτικού αδιεξόδου εις το οποίο είχε εισέλθει. Η κατάσταση αυτή προστιθεμένη εις μίαν αναρχική αντίληψη η οποία είχε επιβληθεί σχεδόν εις όλα τα άτομα της κοινωνίας, είχε δημιουργήσει τον έσχατον κίνδυνο να αλωθεί η χώρα από τον κομμουνισμό της διαπαιδαγωγήσεως των Ελλήνων κατά των δρόμων της ιστορίας των. Προ αυτής της καταστάσεως
ο εθνικός στρατός έκρινε ότι όφιλε να παρέμβει για να αποτρέψει των δρόμων προς τον Κρυμνόν. Αν και ρατάρεις, πού θα πάει αυτή η κατάσταση. Ωραία διάφρυγα. Άνοιξε τη όρεξη, άνοιξε το ραδιόφωνο. Σπίτι ένα χιλιό τους πήγαινε. Καλημέρα, ο ραδιοφωνικός σταθμός των ελεύθερων αγωνιζόμενων φοιτητών, των ελεύθερων αγωνιζόμενων Ελλήνων. Ελληνική ΕΛΑΕ, του μεταδίδουμε διαχείριση της Συγγενιστικής Επιτροπής των φοιτητών που βρίσκονται μέσα στο Εθνικό Μεσόβιο Πολυτεχνείο αυτή τη στιγμή. Οι φοιτητές από όλες τις σχολές, στη διάρκεια του φοιτητικού κινήματος, συνειδητοποίησαν πως τα προβλήματα σχετικά με τον εκδημοκρατισμό της παιδείας και της λειτουργίας του εκπαιδευτικού συστήματος δεν λύνονται χωρίς την αλλαγή της συγκεκριμένης πολιτικής κατάστασης. Ψωμί, παιδεία, ελευθερία! Ψωμί, παιδεία, ελευθερία! Ψωμί, παιδεία, ελευθερία! Αντισπούρε, φιλώστε ψέματα! Θα ψούμε στους τρένους! Όχι, χθέστηκετε όλοι στο Πολυτεχνείο, είμαστε χιλιάδες. Γεια σου, φεύγω, πάω κι εγώ. Σταθείτε, πού πάτε. Η ελευθερία γυρίσε πίσω. Δεν το πιστεύω τώρα. Να πάμε κι εμείς, τι περιμένουμε. Πού να το πάμε, ρε βλάκα. Δεν άκουσες. Φοιτητές είναι φοιτητές, είμαστε εμείς. Δεν είμαστε, άρα. Ντροπή, ρε Βασίλη, ντροπή. Ντροπή, ξεντροπή, εγώ δεν πάω. Ούτε κι εγώ. Να ακούσουμε. Πάμε, ρε Βασίλη, κλείς το μαγαζί και πάμε. Πάμε. Τότε είναι σήκω, κύριε, κλείσαμε. Κλείσαμε. Κλείσαμε, σου λέω. Ψωμί, Παιδεία, ελευθερία. Τις ημέρες εκείνες έκαναν σύννεξη μυστική τα παιδιά. Γελάβαν την απόφαση να επιστήσει κακά μαντάτα, ήρθε την πρωτεύουσα, να βγουν έξω σε δρόμους και σε πλατείες. Το μόνο πράγμα που τους είχε απομείνει, μια παλάμη τόπο κάτω το ρηχτό που κάθισαν, με τις μαύρες τρίχες και τα δόντια του ήλιου, όπου είχε κράτος και εξουσία η άνοιξη. Κάτω η κούτα. Δημοκρατία! Κάτω, Παπαδόπουλο! Ψωμί, παιδεία, ελευθερία. Δημοκρατία, δημοκρατία. Και νωρίς βγήκαν και τα μπροστά στον ήλιο, με πάνω ως κάτω, αγνωμένοι, την αφοπιάσαν σημαία, οι νέοι, που τους έλεγαν αλήτες. Τέτοιες λογές από φωτιές, ωστόσο, μαθαίνοντας οι άλλοι, σφοδρά ταράχτηκαν και 3 φορές το ύπνο τους, αναμετρώντας, λάβαν την απόφαση να βγουν έξω στον δρόμο και σε πλατείες, το μόνο πράγμα που τους είχε απομείνει. Μια πύχη φωτιά κάτω από τα σίδερα, με τις μαύρες κάρτες και το δικαίωμα του ήλιου. Και χτυπούσαν ο κουνάρι, σφαλώντας τα παιδιά να μπόμβωση. Και περάσανε μέρες πολύ σε λιμνό και θερήσανε πλήθος στα θερία κι άλλους αμάζωξαν. Κάτω, Παπαδόπουλο!